2026 δεν θα μου χαλάσει κανείς και τίποτα τη διάθεση. Εκτόσεις Γενάρη βάλατε. Μου τη χάλασε. Τι κάνεις ρε Τζένι πρωί-πρωί, πες ένα καλή χρονιά πρώτα. Αυτό θα εξαρτηθεί. Μπα, από τι? Από το αν θα βάλετε καμία έκπτωση φυσικά. Ρε εσύ, αλήθεια τώρα, ζωή δεν έχεις, ούτε να δούλευες πια στο κούκου. Πιο πολλές πωλήσεις θα έκανα από σένα. Τζένι μου, σε παρακαλώ, πες μου τι θες. Είναι η πρώτη μέρα του 2026 και μόλις ανοίξαμε. Και μυαλό δεν βάλατε. Δεν βλέπω εκπτώσεις όμως. Θα βάλουμε ρε Τζένι, θα βάλουμε. Αλλά για να σου πω. Εσύ, που το παίζεις φίρμα, τι κυνηγάς έτσι τις εκπτώσεις, κορίτσι? Θέλω να νιώθω ότι μου κάνουν κάτι καλύτερο. Α, τέλεια. Έφυγες τότε. Γιατί? Έλα τότε 12 Γενάρη που ξεκινάνε οι εκπτώσεις. Γι' αυτό σ' αγαπώ. Καλή χρονιά.